από πάνω είναι λίγο πιο Σιγαράκι. ευθεία και τα λέει πιο παλιά. Τραβά. Φύγε από μπροστά, ωραία. Φύγε ωράκι από μπροστά, ρε Παναγία. Τραβάμε βίντεο. Δεν το έβερε. Δεν το έβερε. Τώρα κάτω πηγαίνουμε. Να σου ανοίξει τον μπροστά. Βγαίνει καλύτερα. Είναι κίτρινο γι' αυτό. Φύγε από μπροστά να τραβήξουμε βίντεο. Πίσω είμαι, μαλακά. Φύγε από πίσω να τραβήξουμε. Φύγε ρε μαλακά. Σκεφτείτε να σκάσει ο Σπύρος. Βγάλα φωτογραφία! Όψολιά! Εδώ, όχι στην αρχή. Μαλακά. Έτσι τα μάξια. Πήγα από τη μέσα ρε βλακά. Ο μπρο.